Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαν. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για το πώς μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε τη μελέτη μας. Δηλαδή, να πάρουμε τα μέγιστα δυνατά αποτελέσματα με την ελάχιστη δυνατή προσπάθεια. Φυσικά αυτό θα έχει και σαν αποτέλεσμα το να βελτιωθούμε πολύ πιο γρήγορα, το να προοδεύσουμε και το να μάθουμε πολύ πιο γρήγορα μπουζούκι. Λοιπόν, αυτό που ισχύει στη μελέτη σε όλα τα όργανα και γενικότερα στη μουσική είναι ότι επηρεάζεται από 4 παράγοντες. Αρχικά πρέπει να πω ότι όταν μελετάμε πρέπει να το βλέπουμε σαν κάτι ευχάριστο και όχι σαν ένα καταναγκαστικό έργο. Φυσικά δεν θα πάμε πουθενά εάν το βλέπουμε σαν καταναγκαστικό έργο. Και εξυπακούεται πως όσο περισσότερο χρόνο αφιερώσεις, τόσο πιο γρήγορα θα δεις αποτελέσματα. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή με 10 λεπτά τη μέρα ή με καθόλου παίξιμο τη μέρα και μελέτη να περιμένεις να προοδεύσεις. Έτσι, είναι φυσιολογικό. Τώρα, οι παράγοντες που επηρεάζουν τη μελέτη μας είναι 4. Ο πρώτος παράγοντας είναι το πρόγραμμα. Πρέπει να θεωρήσουμε ότι η μελέτη μας είναι ό,τι ακριβώς είναι η προπόνηση για τον επαγγελματία ποδοσφαιριστή. Δηλαδή, ο ποδοσφαιριστής ξέρει ότι κάθε μέρα έχω προπόνηση στις 11 το πρωί, διάλειμμα το μεσημέρι και ξανά απογευματινή προπόνηση στις 4 το μεσημέρι. Εμείς εδώ στο μπουζούκι θα θέλουμε μία συγκεκριμένη ώρα, δηλαδή κάθε απόγευμα στις 6. Ό,τι ώρα σας βολεύει, είτε πρωί είτε βράδυ. Σημαντικό να υπάρχει συνέπεια στην ώρα. Τώρα, δεύτερος παράγοντας, πρέπει να υπάρχει συνέπεια στη διάρκεια της μελέτης. Δεν είναι σωστό το να μελετάω σήμερα 15 λεπτά, αύριο 2 ώρες. Καλό είναι να μοιράσουμε την ώρα μας όσο είναι δυνατόν, να ξέρω ότι θα είμαι γύρω στις 2 ώρες τη μέρα, γύρω στη 1 ώρα τη μέρα, αναλόγως. Τρίτος παράγοντας και πάρα πολύ σημαντικός είναι η θέση στην οποία μελετάμε, ο χώρος. Πρέπει ο χώρος να είναι κατάλληλος. Να είμαστε κατά κάποιο τρόπο μόνοι μας με τον εαυτό μας και το όργανο. Να μην μας διακόπτει κανείς, ούτε τηλέφωνα, ούτε οι άνθρωποι που μένουμε μαζί στο σπίτι. Πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι 100%. Σημαντικότατο αυτό. Όταν μελετάμε, όσο μελετάμε, να μελετάμε στο 100%. 1 ώρα, 1 ώρα. Είναι τελείως διαφορετικό να μελετήσεις 1 ώρα και να είσαι εκεί και τελείως διαφορετικό να μελετήσεις 1 ώρα και να διακόψεις για να απαντήσεις σε ένα SMS, για να πας να φας, για να πας στην τουαλέτα, για να πιεις νερό. Αυτό είναι καταστροφικό για τη μελέτη. Και τώρα, ο τέταρτος παράγοντας είναι το να μελετάμε σωστά, το οποίο συνδέεται λίγο με τον τρίτο παράγοντα, με τον κατάλληλο χώρο. Πάρα πολλοί μουσικοί οι οποίοι μελετάνε, κυρίως οι ενήλικες, θέλουν να είναι διακριτικοί, θέλουν να μην ενοχλούν είτε αυτούς που είναι στο σπίτι είτε τους γείτονες. Όταν παίζουν δυνατά θεωρούν ότι ενοχλούν. Και αυτό είναι πάρα πολύ κακό για τη μελέτη, γιατί όταν παίζεις πάρα πολύ απαλά, χάνεις την αίσθηση των δυναμικών και το χέρι σου δεν δυναμώνει, δεν παίρνει τις σωστές τάσεις, δεν παίρνει το σωστό feedback από τις χορδές. Επομένως, όταν θα έρθει η στιγμή που θα πρέπει να παίξεις δυνατά με τσαμπουκά όπως πρέπει, δεν θα μπορείς. Γι' αυτό πρέπει πάντα να μελετάμε με τη σωστή ένταση, όπως πρέπει. Δηλαδή, να χτυπάμε την νότα μας για να βγει στρογγυλή. Πρέπει να προσομοιώνουμε τη μελέτη μας με τις πραγματικές συνθήκες που θα πάμε να παίξουμε κάπου. Είτε αυτό είναι επαγγελματικό, είτε με τους φίλους μας. Αυτοί είναι οι 4 παράγοντες οι οποίοι μας βοηθούν να πάρουμε τα μέγιστα από τη μελέτη μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe. Περιμένω σχόλια από κάτω. Να είστε καλά και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.